είναι καλά να επισημαίνουμε το τι σημαίνει. Το θέμα είναι να στηρίζουμε όμως και να δίνουμε λύσεις. Το πρώτο εξάμηνο λοιπόν στηρίξαμε 23.878 παιδιά, που είναι πολύ σημαντικό ότι αυτό καταφέραμε, ενώ θα μπορούσαμε πολύ περισσότερα, αλλά λόγω πανδημίας μας περιοριζόταν η δράση μας σε συγκεκριμένες καταστάσεις. Το πιο σημαντικό και το αυτό που μας έχει τρομάξει είναι η ένταση της βίας σε όλες τις μορφές, όπως υπόθηκε πριν λίγο. Και από τη γραμμή μας 116-111, που είναι η γραμμή που συμβουλευτικής γραμμής υποστήριξης κλπ. Δεχτήκαμε 2.340 κλήσεις, ενώ η γραμμή 1056, η γραμμή που δεχόμαστε γενικότερα κλήσεις από γονείς, από οικογένειες, 119.874 κλήσεις. Αυτό δείχνει την ένταση, ενώ το πιο χειρότερο απ' όλα, που είναι οι παράλληλες απώλειες της πανδημίας, είναι ο αυτοκτονικός συνδυασμός που έβγαλαν κάποια παιδιά είτε μέσα από το διαδίκτυο, είτε μας τηλεφώνησαν, είτε χρησιμοποίησαν το chat το οποίο χρησιμοποιούμε, έχουν δέσει τη διάθεση των παιδιών. Και αυτά τα παιδιά, αυτοί οι έφηβοι, έφτασαν σε σημείο τέτοιο που δεν υπάρχει χειρότερο για ένα νέο παιδί να θέλει να θέσει τέρμα στη ζωή του. Και μαζί με το ηλεκτρονικό έγκλημα αποτρέψαμε πάρα πολλά παιδιά από αυτή την κατάσταση. Κύριε Γιαννόπουλε, ξέρετε, εμένα με τρομάζει πολύ περισσότερο αυτό που είπατε εσείς πριν από λίγο. Διότι αν η καθημερινή σας η εμπειρία και ενασχόληση όλα αυτά τα χρόνια πραγματικά προσπαθεί και έχετε ως στόχο και βοηθάτε και το κάνετε τόσες χιλιάδες παιδιά, όταν εσείς λέτε μας τρομάζει στην παρούσα φάση αυτή η έκρηξη της βίας. Αυτό τρομάζει εμένα πολύ περισσότερο από το ακούω. Έτσι είναι. Και έχουμε σταματήσει πλέον να μιλάμε και για άλλα φαινόμενα τα οποία ναι, μεν δεν ασχολείται το χαμόγελο, αλλά είναι, μεγαλώνουμε παιδιά στα σπίτια μας, γύρω στα 400 παιδιά. Και βλέπουμε την καθημερινότητα και με τα άλλα παιδιά. Αυτή τη στιγμή τα ναρκωτικά έχουν πάρει τεράστιες διαστάσεις. Κανένα δεν μιλάει αυτό, κανένα δεν μιλάει για πόσα παιδιά έχασαν τη ζωή του από τα ναρκωτικά. Και να πρέπει κάποια στιγμή. Αυτό είναι ειδικοί βέβαια που ξέρουν πώς θα το διαχειριστούν. Αλλά γενικότερα φαινόμενα τα οποία είναι καταστροφικά και βγαίνουν τώρα παιδιά τα οποία κάνουν συμμορίες σε παρένθεση γιατί δεν συνάδει με την παιδικότητα, με την εφηβική ηλικία και χτυπάνε άλλα παιδιά και εμποδίζουν παιδιά να περνάνε από κάποιες πλατείες γιατί είναι δικό τους φέουδο αυτά που βλέπαμε δηλαδή στην Αμερική και να γίνονται καθημερινά και υπάρχουν λύσεις επειδή δεν μπορούμε όμως να περιμένουμε από τις αρχές. Με τις αρχές πρέπει να συνεργαζόμαστε και το κάνουμε σαν χαμόγελο. Πρέπει όλη η κοινωνία να αφυπνιστεί και να καταλάβουμε ότι σήμερα το δικό σου παιδί, αύριο κάποιο άλλο παιδί. Άρα θα πρέπει να στη γειτονιά, στο χωριό, σιγά σιγά να μπορέσουμε να δικτυώσουμε μια κατάσταση τέτοια που να μπορούμε να στηρίξουμε τα παιδιά στην πράξη, στην καθημερινότητα, στο σχολείο, ενημερώνοντας και αυτό που κάνουμε τους εκπαιδευτικούς. Γιατί εμείς οι ενήλικες είμαστε αναφάβητοι ψηφιακά. Τα παιδιά χρησιμοποιούν με πολύ έντονο τρόπο. Και με τρόπο ο οποίος είναι επικίνδυνος, με αποτέλεσμα να έχουμε φυγές εφήβων κοριτσιών ηλικίας από 13 μέχρι 16-17 χρονών, τα οποία οδηγούνται από κάποιους τύπους οι οποίοι είναι μέσα στο διαδίκτυο και τα παροτρύνουν να βρεθούν στα ναρκωτικά, να βρεθούν στην πορνεία κλπ. Κύριε Γιαννόπουλε, να σας πάω ένα βήμα παρακάτω. Αλήθεια, εκτιμάτε έτσι όπως καταγράφονται τα πράγματα? Ζείτε μέσα σε αυτή την κοινωνία ότι αυτή η κοινωνία πραγματικά επιθυμεί να αφυπνιστεί για να σταματήσουμε να μιλάμε για τέτοιου είδους θέματα? Όταν υπάρχει ένα γεγονός φρικτό, δεχόμαστε τεράστιο αριθμό καταγγελιών, αναφορών κλπ. Όταν σταματάει αυτό, μπαίνουμε πάλι στη λύθη. Χάσαμε τον παππού και τη γιαγιά. Το ρόλο της οικογένειας, αυτό το παππού και τη γιαγιά που τους θέλουμε να είναι μισές, ναι, να κακομαθαίνουν τα παιδιά, γιατί αυτός είναι ο ρόλος τους, αλλά να κακομαθαίνουν όμως με την αγάπη τους. Χάσαμε λοιπόν αυτή τη ρύθμιση, τη ρυθμιστική αυτή διαδικασία και φοβάμαι ότι όπως είπατε ότι ίσως είμαστε ευαισθητοποιημένοι και όχι συνειδητοποιημένοι σε κάποια πράγματα και αυτό με τρομάζει γιατί ενώ παρουσιάσαμε ένα βίντεο που έδειχνε μια κοπέλα μεγάλη ηλικία δική μας, ενώ συνεργάτηδα του Χαμόγελου, παρουσιάστηκε σαν 16χρονη σε μια πλατφόρμα που μπαίνουν ελεύθερα τα παιδιά και εκεί έπρεπε να δείτε τι έγινε. Είχαμε 3 εκατομμύρια και κόσμος είδε αυτό το βίντεο και μας ζητούσαν βοήθεια. Ποια
Φτιάξαμε λοιπόν ένα εκπαιδευτικό κέντρο προκειμένου να ενημερώνουμε τους γονείς, να ενημερώνουμε τα παιδιά. Αυτό με την ανάγκη και την πίεση που δεχτήκαμε, πιστεύαμε ότι θα έχουμε πολύ κόσμο που θα ζητάνε βοήθεια. Δυστυχώς αυτό σταμάτησε, γιατί δεν έχουν μπροστά τους την εικόνα αυτή που κάποιος προσπαθούσε να πει την 16χρονη να γριθεί μπροστά στην κάμερα και την εκβίαζε ότι αν θα το κάνει θα την κάνει κοκκινό στα social media. Από τη μία καταγράφεται όλα εκείνα τα νούμερα, τους αριθμούς πίσω από τους οποίους κρύβονται παιδιά, κρύβονται οικογένειες, κρύβονται γυναίκες, κρύβονται ανήλικα κορίτσια, κρύβονται ακόμα και πατεράδες, ότι αυτό μέσα σε ένα σπίτι μπορεί να λέγεται με την οποιαδήποτε μορφή του, γιατί είναι πολλές οι μορφές, οι εκφάνσεις της βίας. Αναρωτιέμαι, μέσα από αυτό τον κικαιώνα, παρά το ερώτημα που σας έθεσα πριν από λίγο, αν πιστεύετε ότι μπορούμε να βγούμε με κάποιο τρόπο και αν η κοινωνία θέλει να αφυπνιστεί, να είναι συνειδητοποιημένη και όχι απλά ευαισθητοποιημένη, αν μέσα σε όλα αυτά τα οποία δεχθήκατε ως αρνητικά, υπάρχουν κάποια, έστω και ελάχιστα, γιατί αυτό θα είναι το παρήγορο, θετικότητας μέσα από αυτές τις προσπάθειες που καταβάλλετε? Πολλά θετικά. Μπορώ να σας μιλάω πολλή ώρα, αλλά ξέρετε, όταν μιλάμε για τα θετικά, μετά επαναπαυόμαστε και μιλάμε μόνο για τα θετικά. Το χαμηλό μιλάει όλο τον χρόνο για τα θετικά. Δυστυχώς ήρθε η στιγμή να μιλήσουμε γενικότερα για τα προβλήματα. Πολλά θετικά, γιατί έχουμε παιδιά τα οποία θέλουν να κάνουν τη διαφορά. Έφηβους που συμμετέχουν εθελοντικά σε διάφορες δράσεις. Οικογένειες που όλοι μαζί προσπαθούν να κάνουν τη διαφορά. Έχουμε πολύ καλό υλικό στην Ελλάδα, το οποίο θέλουμε να τους πούμε ότι, ξέρετε, κάντε κάτι, κινήστε και τον άλλο τον υπόλοιπο, οι οποίοι δεν κινούνται, τον υπόλοιπο κόσμο που δεν κινείται. Προσπαθήστε να πείτε ότι στην Ελλάδα δεν είναι όλοι απατεώνες και περίεργοι κλπ. Γιατί αυτοί δυστυχώς κρύβονται, γιατί φοβούνται να πούνε ότι είναι καλοί άνθρωποι, φοβούνται να δείξουν ότι είναι εθελοντές. Φοβούνται να πούνε ότι κάνουν πράγματα για την κοινωνία και γενικότερα. Πρέπει να σας μιλάω λοιπόν πάρα πολλές ώρες για αυτά τα σημαντικά παιδιά που είτε είναι στο κολέγιο, είτε είναι σε οποιαδήποτε περιοχή που θεωρείται υποβαθμισμένη, βρίσκονται μαζί και κάνουν πράγματα. Εθελοντές, 3.500 εθελοντές, οι οποίοι από τους 9.000-10.000 οι οποίοι είναι στην καθημερινότητα και δίνουν μάχες. Και άλλοι πολλοί οι οποίοι δίνουν μάχες και στο δημόσια διοίκηση. Να το πω αυτό, γιατί καμιά φορά έχουμε ισοπεδώσει επίσης. Αν δεν ήταν λοιπόν κάποιοι καλοί αστυνομικοί, κάποιοι καλοί εισαγγελείς και κάποιοι καλοί στη Βρόνια κλπ., εμείς θα είμαστε απλώς φιλάνθρωποι που θα κάναμε ευχές. Άρα λοιπόν, αν δεν υπήρχε κάποιο θετικό στοιχείο, δεν θα μπορούσες να κάνεις πράγματα. Έτσι δεν είναι μόνο το χαμόγελο, δεν είναι μόνο του. Το χαμόγελο είναι μια συμπληρωματική προσπάθεια, πολύ μεγάλη, η οποία όμως προσπαθεί να στηρίξει τους θεσμούς που καμιά φορά και περισσότερες φορές που λειτουργούν, αλλά μέσα εκεί υπάρχουν σημαντικοί άνθρωποι με διαφορετικές απόψεις για την καθημερινότητα που θέλουν να κάνουν τη διαφορά.